Και περνάμε στην μεγαλύτερη διοργάνωση βραβείων, τα ελληνικά ναυτιλιακά βραβεία της Lloyds List. Έναν κορυφαίο θεσμό που αναγνωρίζει και επιβραβεύει την καινοτομία, την αριστεία και την προσφορά των ανθρώπων της ναυτοσύνης. Το βραβείο Tanker Company of the Year απέσπασε η Capital Group του Βαγγέλη Μαρινάκη. Τα Lloyds Greek Shipping Awards έστειλαν το μήνυμα ότι η ελληνική ναυτιλία θα πρωταγωνιστεί και στο μέλλον στις θάλασσες του κόσμου. Σε μια λαμπερή βραδιά με εκατοντάδες καλεσμένους από όλο το φάσμα της ελληνόκτητης και διεθνούς ναυτιλίας, απονεμήθηκαν τα ελληνικά ναυτιλιακά βραβεία της Lloyds List. Η εκδήλωση ξεκίνησε με τον χαιρετισμό του Υπουργού Ναυτιλίας Χρήστου Στυλιανίδη. Τα βραβεία ελληνικής ναυτιλίας Lloyds List έχουν αποδείξει στον χρόνο ότι είναι ένας κορυφαίος θεσμός που αναγνωρίζει και επιβραβεύει την καινοτομία, την αριστεία και την προσφορά των ανθρώπων της ναυτοσύνης. Απονεμήθηκαν 20 βραβεία ως αναγνώριση επιτευγμάτων και επιδόσεων στο ευρύτερο ναυτιλιακό φάσμα, σε μια άκρως ανταγωνιστική βιομηχανία. Το βραβείο Tanker Company of the Year απέσπασε η Capital Group του Βαγγέλη Μαρινάκη. Greece provides us a safe haven to conduct our business. And on the other hand, we are involved with some business, global business, that have nothing to do with the government, with all the complications that our country sometimes is facing. We have shown a real commitment to the environment as far as new ships is concerned, dual fuel, LNG vessels, CO2 carriers. Το βραβείο Sustainability Award απονεμήθηκε στον Όμιλο Αγγελικούση. Tonight we are deeply humbled and privileged to receive the Sustainability Award, a recognition that resonates profoundly at a time when sustainability is not just a priority, but a necessity for the future of our industry. Το βραβείο Achievement in Education or Training απονεμήθηκε στην Tsakos Merchant Marine Academy. Μπορώ να πω ότι όσον αφορά το επάγγελμα, εγώ το θεωρώ λειτουργήμα. Δεν έχω μετανιώσει ούτε μια στιγμή για την πορεία που ακολούθησα. Το βραβείο Shipping Financier of the Year απονεμήθηκε στην Neptune Maritime Leasing. Our clients who bless us with their business and bless us with their presence here in this event. Με χορηγό την Capital Clean Energy Carriers, το βραβείο Διεθνούς Προσωπικότητας της Χρονιάς πήρε ο Αρσένιο Ντομίνιγκες, Γενικός Γραμματέας του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού IMO. I'm deeply humbled and truly honored by this recognition. To me, it is not just a personal honor and an achievement, but is in fact a reflection and recognition of the collective efforts of the IMO. Το βραβείο για τη Συμφωνία της Χρονιάς απέσπασε η Star Bulk. Τα Lloyds Greek Shipping Awards για ακόμη μια χρονιά αποτέλεσαν σημείο συνάντησης προσωπικότητων της ναυτιλιακής κοινότητας, στέλνοντας το μήνυμα ότι η ελληνική ναυτιλία θα πρωταγωνιστεί και στο μέλλον στις θάλασσες του κόσμου.